Καλημέρα σε όλους, εύχομαι να είστε καλά. Ακούστε, εσείς που είστε πιστοί χριστιανοί, τι έχει να σας μεταφέρει αυτή η κυρία. Προσεκτικά, θα εκτιμούσα πάρα πολύ να με ακούσετε μέχρι το τέλος. Ναι, θα είναι μεγάλο το βίντεο, γιατί αποφάσισα να μοιραστώ μαζί σας. Τίποτα χωρίς προετοιμασία, απλή, σεμνή, μέχρι κάτω, η φούστα μου και η αγαπημένη μου, μία από τις πολύ αγαπημένες μου εκκλησίες, τα εσώδια της Θεοτόκου, εδώ στο κέντρο των Χανίων. Θα υπάρχουν σίγουρα άνθρωποι εδώ από τα Χανιά και θα ήθελα να μου πείτε στα σχόλιά σας εάν συμφωνείτε με την συγκεκριμένη συμπεριφορά που επικρατεί στην συγκεκριμένη εκκλησία. Το άφησα μία, το άφησα δύο, το άφησα 3 φορές. Αυτή τώρα είναι η 5η φορά, ενώ έρχομαι συχνά, μία άσχημη συμπεριφορά από τις 2 κυρίες που είναι στην είσοδο της εκκλησίας. Δεν ξέρω ακριβώς ποια είναι η αρμοδιότητά τους. Έχουμε πει ότι δεν ξεχωρίζουμε τους ανθρώπους από πού είναι, για να είναι εκεί χριστιανοί ορθόδοξοι είναι, και σήμερα μάλιστα είχα και μάρτυρα έναν άνθρωπο που μιλούσε ελληνικά και συμφώνησε μαζί μου και μου είπε και ο ίδιος ότι έρχεται στη συγκεκριμένη εκκλησία και μονίμως αντιμετωπίζει την ίδια συμπεριφορά. Στο διατάφτα λοιπόν, ανεχόμαστε να μας λένε από εδώ, από εκεί, τι θα πάμε, τι θα κάνουμε, πώς θα γελάσουμε, πού θα γελάσουμε, τι πρέπει να κάνουμε, τι δεν πρέπει να κάνουμε, όμως το έχουν παρακάνει. Ακόμα και στην εκκλησία να μας πούνε πώς θα ανάψουμε τα κεράκια ή πόσα κεράκια θα πάρουμε. Πού ακούστηκε αυτό? Εγώ τώρα αναφέρομαι στους αρμόδιους εδώ της συγκεκριμένης εκκλησίας, ποιοι έχουν βάλει αυτές τις 2 κυρίες να χαλάνε την ψυχική γαλήνη, την αγαλίαση που θέλουμε να εισπράξουμε μέσα από την εκκλησία και μας το χαλάνε. Θα μου πείτε πόσο το χαλάνε εσένα που ό,τι ήρθες τώρα στα Χανιά θέλεις να βάλεις και δική σου τάξη. Το ξέρω, θα υπάρχουν και τέτοια σχόλια ότι καλά ήμασταν, εσύ τώρα ποια είσαι που ήρθες και κάτι σου μυρίζει και σου ξυνίζει. Όχι, σας ρωτώ με πραγματικά γεγονότα. Μπαίνεις στην εκκλησία, βλέμματα άσχημα από τις κυρίες, να προσέξουν πόσα χρήματα βάζεις. Μου είπανε μέχρι μία φορά πήρα 7 κεριά, γιατί υπήρχε λόγος, με παρακάλεσαν και κάποιοι άνθρωποι να ανάψω κεράκια για αυτούς. Παίρνω 7 κεριά και μου λέει η κυρία ότι πήρα πολλά. Πού ακούστηκε αυτό? Δεύτερο συμβάν. Έχει 2 αυτά τα στρογγυλά, πώς λέγονται, δεν ξέρω στα ελληνικά, με άμμο που τοποθετεί στα κεράκια σου. Μου έχει τύχει, δεν έχω τελειώσει να ανάβω τα κεράκια μου και έρχεται με αγενή τρόπο, σπρώχνοντας, να μαζεύει όλα τα κεριά. Δεν πρόλαβα καν ακόμα να προσευχηθώ για τους ανθρώπους τα κεράκια που άναψα, με βλέπει και τα μαζεύει. Σήμερα όμως, επειδή αγανάκτησα, εκτός ότι πάλι μου ξαναείπε, πήρα 5 κεράκια, μου ξαναείπε ότι είναι πολλά, ακούτε να δείτε συμπεριφορά στην εκκλησία. Εδώ το εκθέτω γιατί φίλοι μου έχουμε πει, η φωνή πρέπει να ακούγεται. Το προσπερνάω ήρεμη γιατί είχα ανάγκη να προσευχηθώ. Σήμερα 5η η ώρα 3 παρα 10, 3 παρα 10, ναι. Πάλι είμαι εκεί και μου λέει, άναψες από αυτή την πλευρά, σε λίγο λέει θα το κλείσω 3 η ώρα, έπρεπε λέει να ανάψεις τα κεράκια από εκεί, δηλαδή από την άλλη πλευρά. Εγώ είμαι στη μέση της προσευχής μου, ένα το κεράκι που ανάβω για τους ανθρώπους, για την υγεία, για τον πόλεμο, και έρχεται η γυναίκα αυτή με διακόπτη, που είμαι εκείνη την ώρα με τον Θεό απευθείας, όπως εγώ το αισθάνομαι. Πολλοί από εσάς μπορείτε να με κρίνετε, δεν, εγώ καταθέτω και καταγγέλνω αυτή τη στιγμή. Και γιατί το κάνω βίντεο? Διότι σταμάτησα την προσευχή μου κρατώντας ακόμα 2 κεράκια στα χέρια μου που δεν πρόλαβα να τα ανάψω. Έχω και έναν νεαρό δίπλα μου, δεν το ήξερα ότι μιλάει ελληνικά. Και πλέον λέω όχι, δεν μίλησα 1, δεν μίλησα 2, όχι εδώ στην εκκλησία, θα μιλήσω εξοργισμένη και θα της είπα, είστε μεγάλη γυναίκα, μεγάλη, με γκρίζα μαλλιά. Πώς μπορείτε και με διακόπτετε από την προσευχή μου λέγοντάς μου πού θα ανάψω τα κεριά?
επειδή σεβόμενη τον νεαρό που προσευχότανε, το σταμάτησα. Όταν σταματήσαμε να ανάβουμε τα κεράκια, ο νεαρός μου είπε, παντού τα ίδια συμβαίνουν. Ακούτε, θα μας πούνε μέχρι και πόσα κεράκια θα πάρουμε και πού θα τα ανάψουμε και πώς θα τα ανάψουμε. Μήπως θα μας πούνε και τι πρέπει να λέμε στα κεράκια που ανάβουμε. Θέλω πραγματικά την άποψή σας. Και γιατί το βγάζω βίντεο? Γιατί όταν τελείωσε όλο αυτό, πάω και τις πιάνω και τις δύο και τις λέω, το άφησα μία, το άφησα δύο, θα το ψάξω ανώτερα ποιος τις έχει βάλει στη συγκεκριμένη θέση. Και φίλοι μου, πραγματικά, επειδή θα υπάρχετε εδώ χανιώτες, είμαι σίγουρη πως δεν είμαι η μόνη με αυτό το παράπονο. Ναι, να πω κάτι που ξέχασα, ότι υπάρχουν άνθρωποι άλλων θρησκειών που έρχονται, τουρίστες, με σορτσάκια, με παγωτό, θέλουν να μπουν μέσα στην εκκλησία. Ναι, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που δεν το αντιλαμβάνονται ότι είναι ιερός χώρος και πρέπει να είσαι κάπως ευπρεπής ντυμένος. Δηλαδή εγώ κανονικά αλλιώς είχα τη φούστα μου, τη τράβηξα μέχρι πάνω για να μπορώ να μπω μέσα στην εκκλησία. Άλλοι έρχονται με το παγωτό, οπότε καταλαβαίνω ότι αυτές οι κυρίες εκεί κάνουν και αυτή τη δουλειά και μπράβο τους. Σε αυτό το θέμα τους βγάζω το καπέλο. Όμως το θέμα ότι να κοιτάζουν πόσα κεριά παίρνουμε και να μου το λέει, δηλαδή να μου λέει πολλά πήρες, το αφήνω μία, να μην επαναλαμβάνουμε. Πρώτον, αν σας έχουν τύχει τέτοιες συμπεριφορές, δηλαδή πάνε να μας απομακρύνουν και από την εκκλησία με τέτοιους ανθρώπους. Πάρα πολύ θα ήθελα την άποψή σας, ειδικά εσάς των χανιωτών εδώ. Και είναι πραγματικά λυπητερό το να μου επιβεβαιώσει ο νεαρός και να μου λέει παντού τα ίδια γίνονται. Φίλοι μου, άνθρωποι, τι είναι αυτά, πώς το έχουμε επιτρέψει? Μία περίπτωση, δεν θέλω να διαβάσω στα σχόλια, μπράβο, καλά έκανες, όχι. Δεν είναι αυτό το ζητούμενό μου. Εγώ το τι κάνω, εγώ ξέρω. Το θέμα είναι όσοι ταυτίζεστε με αυτή την περιπέτειά μου και κανονικά τι πρέπει να κάνουμε. Εγώ πρέπει να το ψάξω ανώτερα και να αναφέρω αυτά τα 5 δικά μου περιστατικά. Και στο ένα υπήρχε και μάρτυρας, επειδή ήταν ελληνόφωνος. Τις άλλες φορές συνήθως το έχω αντιμετωπίσει με ανθρώπους ξένους. Τι πρέπει να κάνουμε, αυτή είναι η ερώτησή μου. Δεν είναι να μου λέτε ναι, σωστά τα λες. Θέλω να μάθω πρώτον αν το έχετε αντιμετωπίσει στη συγκεκριμένη εκκλησία και δεύτερον τι πρέπει να κάνουμε εμείς οι απλοί πολίτες, οι χριστιανοί ορθόδοξοι, που πλέον και στην εκκλησία θα μας πούνε πώς θα φερόμαστε. Πάντα μου αρέσει να τελειώνω λέγοντας την αγάπη μου με χαμόγελο. Όμως, αντί να πάω στην εκκλησία και να εισπράξω αυτή την αγαλίαση που έψαχνα, νιώθω ότι αμάρτησα πιο πολύ, εξοργίστηκα. Πραγματικά ο διάολος μπήκε μέσα μου, ναι, να το πω έτσι. Καλύτερα ήμουνα πριν να μπω σε αυτή την εκκλησία, σήμερα. Αλλά επειδή είναι πλέον τόσες φορές, το εκθέτω δημόσια. Και έχω μάρτυρες, γιατί σήμερα τους τα είπα ένα χεράκι και τους είπα ότι θα το ψάξω και θα το ψάξω. Την αγάπη μου. Λοιπόν, καλημέρα καταρχάς σε όλους. Εύχομαι να είστε καλά. Η κοπέλα νομίζω ότι ταυτίζεται απόλυτα, θα το πω διαφορετικά βασικά, ταυτίζομαι εγώ απόλυτα μαζί της, αν και οι άνθρωποι που είναι στο κανάλι αυτό γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ποιες είναι οι θέσεις μου όσον αφορά την θρησκεία, ειδικά όσον αφορά την Ορθοδοξία. Ειδικά όσον αφορά τον Καθολικισμό, το ξέρετε πάρα πολύ καλά, ότι θεωρώ ότι αυτές οι δύο οι θρησκείες εξαφάνισαν τους γνωστικούς, τους σκότωσαν τους γνήσιους Ορθόδοξους Χριστιανούς και στη συνέχεια επιβλήθηκαν με τον τρόπο που επιβλήθηκαν. Όσον αφορά τα κεριά, νομίζω πως έχει απόλυτο δίκιο η κυρία, δεν θα πρέπει να συμβαίνουν αυτά. Όσον αφορά τις κυρίες που εργάζονται εκεί, θα τις πρότεινα να μην δίνει τόσο πολύ μεγάλη σημασία, καθώς αυτές οι γυναίκες έρχονται αντιμέτωπες καθημερινά με χιλιάδες κόσμο και ο καθένας πραγματικά πολλές φορές, γιατί το έχω δει, είναι το μακρύ και το κοντό του κάποιοι. Οπότε σε αυτό το θέμα θα έλεγα ότι ενώ έχει δίκιο η κοπέλα, θα της συνιστούσα να κάνει υπομονή
Καθώς νομίζω ότι εντάξει, αυτές οι γυναίκες έχουν να κάνουν όντως με χιλιάδες κόσμο, οι οποίοι πολλές φορές είναι προβληματικών συμπεριφορών. Φυσικά στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτή η κυρία έχει απόλυτο δίκιο. Δεν είναι δυνατόν να σου λένε τι θα κάνεις, πώς θα το κάνεις, αλλά να σας πω κάτι λίγο. Ίσως η κυρία αυτή δεν έχει μεγαλώσει στην Ελλάδα και δεν έχει ιδέα για το πώς τρέχει η Ορθοδοξία, τα πράγματά της. Η Ορθοδοξία ανέκαθεν έτρεχε ακριβώς έτσι τα πράγματά της και δεν έχει αλλάξει τίποτα από το 1800 μέχρι το 2024. Τίποτα απολύτως. Όταν λέμε τίποτα, εννοούμε τίποτα απολύτως. Έχουν κάνει κάποιες διαρθρωτικές αλλαγές, κάποιες αλλαγές όσον αφορά την ιεραρχία τους, αλλά σε επίπεδο λειτουργικότητας νομίζω ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία έχει παραμείνει ακόμα και στο 1800 και στο 1600 αλλά και στο 325 μετά Χριστόν. Είναι κάτι το οποίο μέχρι σήμερα δεν το έχει αλλάξει, δεν πρόκειται να το αλλάξει και δεν θέλει να το αλλάξει, καθώς η Ορθοδοξία είναι αυτό το πράγμα, ότι εμείς πιστεύουμε σε κάποια πράγματα και αυτά τα πράγματα έχουμε επιλέξει να μας αφήνουν σε μια, αν θέλετε έτσι, στασιμότητα που μας αρέσει. Θα το πω έτσι ευγενικά. Ωραία. Στασιμότητα που μας αρέσει, την αγαπάμε και εξάλλου αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο οι Ορθόδοξοι δεν δέχονται καθόλου άλλους ανθρώπους στους κόλπους της Εκκλησίας. Πρέπει να είναι ο άλλος Ορθόδοξος Χριστιανός. Τέλος. Δεν μπορείς διαφορετικά. Ούτε να μπεις στους κόλπους της Εκκλησίας, ούτε στις παρέες τους, ούτε στις φιλίες τους, ούτε πουθενά. Καθώς αυτοί οι άνθρωποι είναι μια οργάνωση, μια εταιρεία, μια θρησκεία, η οποία έχει τα δικά της, πιστεύω, και σου λέει αν σου αρέσει. Συμφωνώ απόλυτα, έτσι. Αν σου αρέσει. Επειδή όμως ζούμε στην Ευρώπη του 2024 με τον ακριβώς ίδιο ηρωνικό, αν θέλεις, τρόπο, απαντάει και ο θετικός ότι και εμάς, αν σας αρέσει, θα μας ανέχεστε. Αν μας αρέσει ή αν σας αρέσει. Όπως θέλετε το παίρνετε αυτό. Έτσι. Αυτό είναι ένα μήνυμα το οποίο πολλοί κόσμος το αντιλαμβάνεται όπως αυτός πιστεύει και κρίνει. Οπότε και εμάς αν μας γουστάρετε. Γιατί και εμείς μπορούμε να πούμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Έτσι. Η αγανάκτηση που εκφράζει αυτή η κυρία είναι απόλυτα δικαιολογημένη ως εκ τούτου. Αν ήμουν Ορθόδοξος Χριστιανός θα ταυτιζόμουν απόλυτα μαζί της, καθώς αυτή είναι η δική μου νοοτροπία, αυτός είναι ο θετικός, αυτός είναι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, για όσους από εσάς δεν με ξέρετε. Εγώ είμαι αυτή η κυρία ουσιαστικά. Ταυτίζομαι 110% με αυτή την κυρία. Με τα πιστεύω της, με τον τρόπο που μιλάει, με τον τρόπο που σκέφτεται, με τον τρόπο που έχει μέσα της τη θέαση, αν θέλετε, του χριστιανισμού. Αν ήμουν Ορθόδοξος Χριστιανός, που δεν είμαι Ορθόδοξος Χριστιανός, θα ήμουν σαν αυτήν την κυρία ακριβώς. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί παλαιότερα, όταν έτυχε να πάω σε κάποια μοναστήρια, πριν κάνω φυσικά την στροφή μου 360 μοίρες, είχα αντιμετωπίσει και είχα δει ακριβώς τις ίδιες συμπεριφορές, καλή μου κυρία. Ακριβώς τις ίδιες συμπεριφορές. Και εγώ τώρα δεν θέλω αυτό να το κάνω φυσικά προσωποπαγές και να το προσωποποιήσω προς κάποια συγκεκριμένα άτομα. Δεν με ενδιαφέρει καν αυτό το πράγμα, ούτε καν με απασχολεί. Και δεν έχω κάποιο λόγο να ασχοληθώ με κάποιους ανθρώπους δηλαδή συγκεκριμένα. Αλλά ότι έτσι δουλεύει το πράγμα παντού. Έχω πάει δηλαδή και σε μοναστήρια στη Λυκόβρηση, στην Αθήνα. Έχει τύχει να πάω παλαιότερα και στο Παϊσίου, εδώ στη Σουρωτή. Μιλάμε τώρα πριν χρόνια, έτσι. Πριν πολλά χρόνια. Και παντού συνάντησα το ίδιο βλέμμα, την ίδια αντιμετώπιση, την ίδια νοοτροπία, την ίδια μιζέρια, την ίδια κατάθλιψη. Και αυτά όλα φυσικά ήταν για μένα ενάβσματα, καθώς ήμουν ήδη προετοιμασμένος από τα βιβλία που είχα διαβάσει. Τώρα μιλάμε για πριν από 10-15 χρόνια, έτσι. Ήμουν ήδη προετοιμασμένος και απλά αυτά όλα άναψαν μέσα μου όλα τα φυτίλια, όλα τα καντήλια αν θέλετε, προκειμένου να αφυπνιστώ περαιτέρω, να ξυπνήσω και να πω ότι τι είναι όλα αυτά. Τι είναι όλα αυτά συμπεριφορές. Η αλήθεια είναι ότι και έχουμε φτάσει σε ένα σημείο τώρα 2024 να λέμε ότι αν τυχόν οι εκκλησίες ήταν άδειες και δεν είχαν αυτούς τους ανθρώπους μέσα και τα μοναστήρια, θα ήταν
Όταν λέω άδειες, τι εννοώ? Θα ήταν πολύ καλύτερα, ενδεχομένως. Να μην υπάρχουν αυτοί όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι επεμβαίνουν. Αυτό λέει και η κυρία. Επεμβαίνουν την ώρα που εσύ προσεύχεσαι. Να ήταν δηλαδή να τα ανοίγαν και να τα κλείναν. Ουσιαστικά. Να τα ανοίγαν και να τα κλείναν. Στο ενδιάμεσο θα έπρεπε να υπήρχαν άλλοι άνθρωποι να ασχολούνται με τα κεριά και με όλα αυτά, γιατί ο κόσμος έτσι βλέπει αυτές τις συμπεριφορές και ουσιαστικά το ταυτίζει με τις μοναχές, τους μοναχούς ή γενικά με τον παπά, με τον οποιονδήποτε θα βρεθεί, με τον οποιονδήποτε υπεύθυνο της εκκλησίας, εν πάση περιπτώσει, που είναι εκεί εκείνη τη στιγμή. Οπότε εντάξει, μην τρελαίνεστε. Αυτό δεν θα αλλάξει. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πεπατημένοι, έτσι πηγαίνουν τα πράγματα και έτσι θα συνεχίσουν να πηγαίνουν. Όσοι θέλετε να αλλάξετε θα πρέπει να παρακολουθήσετε τα βίντεο της θετικής δοπαμίνης. Τα βίντεο που είναι κλειδωμένα και ανοίγουν πλέον κατόπιν συμμετοχής, καθώς εκεί μέσα είναι όλο το ζουμί, όλο το απόκρυφο ζουμί που κρύβουν από τον κόσμο. Τα φανερά μου τα βίντεο είναι αυτά στα οποία ουσιαστικά μιλάω μόνο για τις καταστροφές που έχουν γίνει από το 150 μέχρι το 200 και μέχρι και το 1821 και μέχρι και το σήμερα. Έτσι. Τα βίντεο που έχω ανοιχτά στο κανάλι είναι αυτά που μιλούν για τις καταστροφές. Τα βίντεο τα οποία θα σε στείλουν πολύ πιο βαθιά μέσα σε αυτήν τη θρησκεία και θα σου ανοίξουν τα μάτια για το τι ακριβώς παίχτηκε, για το τι έχουν αντιγράψει, τι έχουν πλαστογραφήσει και τι έχουν μετασχηματίσει, είναι αυτά τα οποία πρέπει να πατήσεις το κουμπάκι που γράφει συμμετοχή από κάτω και θα σου ανοίξουν τα μάτια και οφθαλμοί της ψυχής κυριολεκτικά. Αυτή είναι η αλήθεια. Και πιστεύω ότι όσοι μέχρι σήμερα με έχουν παρακολουθήσει, ακόμα και αυτοί που σε εισαγωγικά είτε με μισούν είτε με απεχθάνονται, ουσιαστικά με ζηλεύουν, ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι εγώ λέω την αλήθεια, ότι ουσιαστικά όλα τα υπόλοιπα τα οποία λέγονται κατά καιρούς από διάφορους είναι ψεύδι και ότι ο κόσμος κάποια στιγμή θα πρέπει να αποφασίσει τι θέλει να κάνει. Στροφή στην αρχαία Ελλάδα, στροφή στην εκκλησία, αλλά με μεταρρύθμιση, πρόβλημά σας. Πώς θα το κάνετε, τι θα κάνετε, είναι κάτι το οποίο άπτεται καθαρά της δικής σας λογικής, ερμηνείας του κόσμου. Πώς βλέπετε εσείς τον κόσμο? Θέλεις να είσαι χριστιανός? Να είσαι χριστιανός. Θέλεις να να αλλάξουν κάποια πράγματα όπως τα αναφέρει ας πούμε η κυρία αυτή? Πρέπει κάτι να κάνεις, όπως έκανε η κυρία, να κάνεις ένα βιντεάκι. Θέλεις στροφή προς την αρχαία Ελλάδα? Θα κάνεις εγγραφή στη θετική δοπαμίνη. Θέλεις στροφή μόνο προς τον αγνωστικισμό, μόνο, και την αθρησκεία ή την αθεία? Θα πρέπει να μάθεις πρώτα τι σημαίνει να μην είσαι χριστιανός. Το έχουμε? Τι σημαίνει να μην είσαι χριστιανός? Γιατί να μην είσαι χριστιανός? Ξεκινάς από αυτή τη λογική. Γιατί? Γιατί χιλιάδες κόσμος πλέον στην Ελλάδα, χιλιάδες άνθρωποι αποφασίζουν ότι δεν θέλουν, δεν γουστάρουν να είναι πλέον χριστιανοί? Τι πιστεύετε? Έτσι τυχαία? Τυχαία? Όχι. Υπάρχουν σφοδρότατα επιχειρήματα, ειδικά από το κανάλι αυτό, με πάνω από 150 βίντεο, 150 βίντεο, που αποδεικνύουν και την καταστροφή και την αντιγραφή που έχει γίνει. Καταστροφή, αντιγραφή. Καταστροφή, αντιγραφή. Όταν λοιπόν μάθεις αυτά τα δύο τα αξιώματα, δεν γίνεται παρά να κάνεις στροφή 180 μοίρες. Για αρχή. Εγώ έκανα 3,60. Γιατί ήμουν έτοιμος από τα 18 μου. Εσείς που τα ακούτε όμως πρώτη φορά και εντυπωσιάζεστε, μην απορείτε καθόλου. Γιατί αυτά που μαθαίνετε στο κανάλι αυτό δεν θα τα μάθετε ούτε από την εκκλησία, ούτε από το κατεχητικό, ούτε στα θρησκευτικά του σχολείου σας, ούτε φυσικά στο σχολείο. Ίσως το μάθετε σε κάποιο ιστορικό μάθημα, αν πάτε σε κάνα πανεπιστήμιο. Δεν ξέρω στα μαθήματα θεολογίας καν αν τα διδάσκουνε. Οπότε καταλαβαίνετε ότι το κανάλι αυτό ξεπερνάει κατά πολύ μέχρι και τα πανεπιστήμια. Το καταλαβαίνετε αυτό? Το κανάλι αυτό
που είναι μοναδικό στην Ελλάδα για την παροχή τέτοιων πληροφοριών και ύψης της γνώσης που δεν θα τη βρείτε ούτε καν στα πανεπιστήμια, ούτε καν. Είναι μόνο εδώ. Μόνο εδώ. Πουθενά άλλο. Και αυτός φυσικά είναι και ο λόγος για τον οποίο κάποιοι στεναχωριούνται. Να μην στεναχωριέστε όμως, καθώς το φως και η αλήθεια είναι ό,τι καλύτερο, μέχρι και για σας που θα συνεχίσετε να επιμένετε ότι εγώ θέλω να παραμείνω χριστιανός. Κανείς δεν σου λέει να μην είσαι χριστιανός. Έχεις το δικαίωμα και την ελευθερία να είσαι χριστιανός όσο θέλεις. Δεν έχεις όμως το δικαίωμα να στερήσεις σε όποιον θέλει και επιλέξει να μάθει την εναλλακτική πλευρά της ιστορίας. Γιατί, επαναλαμβάνω, αυτά που έχει αυτό το κανάλι να προσφέρει στον κόσμο δεν θα τα βρείτε ούτε στα πανεπιστήμια της Ελλάδας. Ούτε στα πανεπιστήμια. Οι γνώσεις που προσφέρονται δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή πουθενά εντός Ελλάδας. Εκτός Ελλάδας ίσως τα βρείτε σε κάποια βιβλιοπωλεία. Ίσως τα βρείτε σε κάποια πανεπιστήμια. Αλλά μέχρι τότε γιούχου. Καληνύχτα. Θα έχει πετάξει το πουλάκι. Εσείς που θέλετε άμεσα, τώρα, όχι χθες, τώρα, να μάθετε την αλήθεια, ξέρετε πάρα πολύ καλά πλέον τι πρέπει να κάνετε και πώς να ξεκλειδώσετε αυτά τα κλειδιά, αυτά τα μυστήρια, τα οποία κάποιοι τα έχουν πολύ καλά κρυμμένα για τους λόγους που γνωρίζουν αυτοί φυσικά. Τώρα, να πω ότι κάποια στιγμή στο μέλλον θα έρθουν και πάρα πολλά βιντεάκια για το Βατικανό, όχι φυσικά για αυτή τη μούφα με την βιβλιοθήκη. Ξέρουμε όλοι ότι αυτά είναι πλέον βλακίες και ξεπερασμένες. Αν και θα κάνουμε έτσι μια γενική αναφορά το τι υπάρχει στα αρχεία του Βατικανού. Έτσι, μέχρι και ονομαστικά ξέρουμε τι υπάρχει όσον αφορά το Βατικανό. Να σας προσκαλέσω επίσης όσοι θα δείτε την εκπομπή μέχρι το τέλος, γιατί οι πιο πολλοί φεύγουν στο 10 λεπτό λόγω αρνητικής δοπαμίνης και τοξικότητας του κινητού και του εγκεφάλου τους που τους έχει προκαλέσει, ότι το βράδυ θα έχουμε εκπομπή για το ομφάλιο πεδίο του Δία στην Κρήτη. Θα είναι μια πάρα πολύ ωραία αρχαιολογική και ιστορική εκπομπή, οπότε όσοι είστε συνδρομητές ή μέλη της θετικής δοπαμίνης, είστε πάρα πολύ θερμά προσκεκλημένοι να παρακολουθήσετε αυτήν την εκπομπή το βράδυ, που είμαι σίγουρος ότι θα σας αρέσει πάρα πολύ, θα έχει πάρα πολύ φωτογραφικό υλικό και φυσικά αφού κάνουμε την αρχαιολογική ανάλυση αρχικά και τα ευρήματα, στη συνέχεια θα έχουμε και λίγο χρόνο να μιλήσουμε και μεταξύ μας, να κάνουμε μια ανάλυση για το τι είναι αυτό το τεράστιο έβριμα. Τι σημαίνει ουσιαστικά για την Ελλάδα αυτό το τεράστιο έβριμα. Εγγραφή στο κανάλι λοιπόν όσοι από εσάς θέλετε να παρακολουθήσετε αυτή την εκπομπή. Να το βάλουμε και εδώ πέρα ρε παιδιά, εδώ είναι. Κάντε και ένα like, δεν θα πάθετε τίποτα, ένα like, subscribe φυσικά στο κανάλι, εγγραφή, το καμπανάκι σας τινγκ, για να είσαστε έτοιμοι για τη βραδινή εκπομπή. Και όπως σας είπα και πριν, όσοι θέλετε να μάθετε την αλήθεια για τον χριστιανισμό, θα πρέπει να γίνετε μέλη πατώντας στο κουμπάκι κάτω ακριβώς από το βίντεο που γράφει συμμετοχή. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, συμφωνώ απόλυτα με την κυρία, αλλά θα της πρότεινα να μην χαλάει την ψυχική της την ηρεμία, καθώς έτσι έχουν τα πράγματα και δεν θα αλλάξουν ποτέ. Ο μόνος τρόπος για να αλλάξουν είναι να γίνουμε περισσότεροι στην θετική ντοπαμίνη. Άλλος τρόπος δεν υπάρχει. Αυτά από μένα. Να είστε όλοι καλά. Σας περιμένω το βράδυ. Γεια σας.